Γεια σας παιδιά, και ώρες εδώ και σήμερα θα κάνουμε Water Bottle Challenge. Και Δεύτερη φορά και στο δικό μου κανάλι, με ξέρετε, εμένα, είμαι ο Κώστας Φαγουλής. κάντε το subscribe. Subscribe στο κανάλι Πολίνα Σιμίνα. Ναι, είναι της μαμάς του. Λοιπόν, θα κάνουμε πολλά. Τι πάμε, ξεκινάς πρώτος. Έλα, πάμε μαζί. Πάμε από εδώ πέρα. Για λίγο. Συνηθίζω εγώ. Για λίγο. Τώρα ο Γιώργος. 1-0. Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε πάλι. Τώρα εγώ. Πάει 1-1. Υγεία. Μέσα. Πρέπει να το βάλουμε εδώ. Πολύ δύσκολα, αλλά υγεία. Εντάξει, 2-1 να μπεις από κάτω. Πήγε να μπει και από κάτω γι' αυτό. Δυσκολία. Εσύ είναι πολύ δύσκολο, για έλα. Πάει 2-1, νικάει αυτός εδώ. Πέρασα από μέσα. Πέρασα από μέσα. Μέσα στο κασόνι θα προσπαθήσουμε να το βάλουμε. Μπαίνει άνετα και όρθιο. 3-1. Ανέβασε το όρθιο, φαντάσου. Τώρα θα το βάλουμε εδώ πάνω. Εδώ. Τα μάτια θα το βάλω. Δεν πειράζει. Έτσι ο Κωστάς. Και πάμε να δούμε. Χάμω το. Λοιπόν, τώρα θα το πετάξουμε από κάτω, αλλά κράτα λίγο. Θα το πετάξουμε από κάτω. Όχι. Για κόψε λίγο κόψε. Τώρα θα το βάλουμε εκεί πάνω. Εκεί πέρα που πατάει ο Γιώργος. Με τίποτα. Όχι, όχι, για λίγο. Πριν μιλάμε το βάλα κάπου. Πόσο πάλι, 4-1. Ναι, 4-1. 3-1. Λοιπόν, κράτα. Εδώ πάνω. Εδώ πέρα. Λοιπόν. Δεν έκατσε. Κολόφαρδος μιλάμε. 4-1. Εκεί πάνω. Εκεί πέρα. Άντε για τώρα. Για λίγο. Το καπάκι μετράει για 2. Εδώ μέσα, σε αυτό εκεί πέρα. Εδώ. Θα πάω από μακριά. Όχι, μη. Γιατί? Περίμενε. Μπήκε καν μέσα. Θα το βάλουμε εκεί πάνω. Τώρα αυτό σίγουρα θα το κάτσει. Κοιτάξτε τώρα, κοιτάξτε. Δεν το είπα, δεν το κάτσει. Εδώ πάνω. Για λίγο. Για λίγο το μόνο. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Και σε αυτό το παιδιού κάντε subscribe και like. Πολύ να σημεί να γράψετε και θα το βρείτε. Γεια σας. Θα λέμε σε επόμενο βίντεο.